Πού να, εσύ, πού να. Δάκος να τα μάξεις κύριε, αυτό είναι ίδιο. Κύριε Τσιώβα, πέστε μας τι κάνετε αυτό πέρα. Επίδειξη εγκαρσίων κυμάτων. Βλέπουμε ότι οι σπήρες τελαντώνονται κάθετα στη διεύθυνση διάδοση του κύματος. Αυτό το που τα λέμε εγκάρσια. Η εργασία αυτή είναι στα πλαίσια του μαθήματος του κεφαλαίου κύματα. Αυτά είναι εγκάρσια, να κάνουμε και μια επίδειξη διαμικών κυμάτων. Κάμια επίδειξη. Κάνε και επίδειξη διαμικών κυμάτων. Έτσι δημιουργούνται εδώ πέρα πυκνώματα και αραιώματα, τα οποία διαδίδονται παράλληλα με τη διεύθυνση διάδοση του κύματος. Ωραία. Μπράβο για την κύριο.